Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σε όλους τους Έλληνες και καλή εβδομάδα. Σήμερα είναι Δευτέρα, 4 Δεκεμβρίου και σήμερα έρχεται προς ψήφιση στη Βουλή ένα κατάπτυστο νομοσχέδιο, το οποίο ουσιαστικά απελευθερώνει πλήρως τα funds και βάζει ακόμα περισσότερες τρικλοποδιές στους δανειολήπτες που έχουν κόκκινα δάνεια, προκειμένου οι πρώτοι να τους υφαρπάζουν τις περιουσίες μέσω των πληστηριασμών. Να κάνω μια παρένθεση εδώ και να πω ότι το 19 ο Μητσοτάκης είχε κάνει σημαία του τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς και την νομιμοποίηση των funds από τον Τσίπρα. Μετά νομιμοποιήθηκαν τα funds και από τη δική του κυβέρνηση. Από το 19 μέχρι το 23 αυτό συνέβαινε. Νομιμοποίησε ταυτόχρονα και ο Άριος Πάγος τα funds και τώρα έρχεται το εν λόγω νομοσχέδιο να τους δώσει την πλήρη ελευθερία προκειμένου να αρπάζουν τις περιουσίες των Ελλήνων. Θα σας διαβάσω λοιπόν το άρθρο από το capital.gr που αναφέρεται σε αυτό το νομοσχέδιο. Αντίστοιχο άρθρο έχει ανέβει για τον δικό μας ιστότοπο hellenicpolitics.com και μπορείτε να μπείτε να ενημερωθείτε, και δεν θα παραφράσω ούτε λέξη, θα το διαβάσω ακριβώς όπως το γράφει, προκειμένου να δείτε τι κατάπτυστα πράγματα ψηφίζουν εναντίον μας, έτσι, γιατί είναι πολλές οι ημέρες που μας προσδιορίζουν και το Μητσοτάκη ως σωτήρα. Λοιπόν, με δύο σημαντικές προσθήκες υπέρ των εταιριών διαχείρισης, κατευθείαν σας το λέει το άρθρο, υπέρ των εταιριών διαχείρισης. Και δεν διαβάζω το άρθρο του Hellenic Politics για να μην πει κανείς ότι προσπαθούμε να δημιουργήσουμε κλίμα. Διαβάζω άρθρο συστημικού site. Αναμένεται σήμερα η ψηφοφορία του νέου νομοσχεδίου για το ιδιωτικό χρέος μετά από μια εβδομάδα έντονης αντιπαράθεσης και ξυφομαχιών στα κοινοβουλευτικά έδρανα. Έντονης αντιπαράθεσης και ξυφομαχιών από ποιους? Από τον Τσίπρα που θεσμοθέτησε τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς και νομιμοποίησε τα funds? Από το Πασόκ που μπορεί να μην είχαμε ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς πριν, αλλά και πάλι οι τράπεζες κατά την εποχή τους ανακεφαλαιοποιήθηκαν και ζητούσαν αμπέλια τρίγητα από τον κόσμο και από τους Έλληνες? Ποιες ακριβώς είναι οι αντιπαραθέσεις? Με την τροπολογία λοιπόν που κατέθεσε το Σάββατο το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, Σάββατο κιόλας, έτσι, αυτοί δεν πηγαίνουν τις καθημερινές στη Βουλή, αλλά κατατέθηκε η τροπολογία το Σάββατο, κλείνει μια σημαντική εκκρεμότητα η οποία αφορά στην αναγνώριση του δικαιώματος των servicers. Άκουσον τι λένε. Αναγνώριση του δικαιώματος των servicers να επισπεύδουν διαδικασίες αναγκαστικής εκτέλεσης έναντι κόκκινων δανείων. Διαδικασίες αναγκαστικής εκτέλεσης σημαίνει ηλεκτρονική πληστηριασμή. Αυτό είναι λοιπόν το δικαίωμα που αναγνωρίζει η κυβέρνηση στους servicers. Πάμε παρακάτω. Θυμίζετε ότι το προηγούμενο έτος το ζήτημα της νομιμοποίησης των servicers ως επισπεύδοντες πληστηριασμών, όχι της νομιμοποίησης των funds ως funds, ως αυτοί που ήθελαν να επισπευθούν οι πληστηριασμοί, απασχόλησε σε μεγάλο βαθμό οφειλέτες και πιστωτές εξαιτίας μιας απόφασης περί του αντιθέτου που εξέδωσε ο Άριος Πάγος και περισσότερων δικαστικών αποφάσεων που ακολούθησαν από τα τοπικά δικαστήρια, που δηλαδή τους έβαζαν τρικλοποδιά ουσιαστικά στο να επισπεύδουν τις διαδικασίες των πληστηριασμών. Συνεχίζει λοιπόν το άρθρο και λέει: με την εν λόγω τροπολογία, αυτή που φέρνει η κυβέρνηση προς ψήφιση, οι servicers νομιμοποιούνται να ασκούν ως δικαιούχοι διάδικοι ένδικα βοηθήματα, να προβαίνουν σε δικαστικές ενέργειες για ίσπραξη των υποδιαχείριση απαιτήσεων, καθώς και να παρίστανται να συμμετέχουν στις αναφερόμενες διαδικασίες. Τι μας λέει εδώ ουσιαστικά? Ότι τα funds, τα οποία δεν ξέραμε καν που έχουν την έδρα τους, Δουβλίνο και πάει λέγοντας, που δεν εμφανίζονταν καν παρά μόνο έστελναν χαρτάκια με απαιτήσεις στους οφειλέτες, από αυτή τη στιγμή θα προβαίνουν σε δικαστικές ενέργειες, έτσι, θα εμφανίζονται ως διάδικοι κανονικότατα και θα παρίστανται μάλιστα και όλες τις αναφερόμενες διαδικασίες. Ποιοι? Οι άφαντοι. Επιπλέον, το νέο πλαίσιο προσδιορίζει τα νομιμοποιητικά έγγραφα που απαιτούνται προκειμένου να νομιμοποιείται η άσκηση των παρεχόμενων δικαιωμάτων από τους διαχειριστές πιστώσεων. Από όλους τους πληρεξούσιους δηλαδή. Και ποια θα είναι αυτά τα νομιμοποιητικά έγγραφα? Ότι όντως η εταιρεία απαιτήσεων είναι πληρεξούσια, ότι εκπροσωπεί το τάδε φαν, ξέρω εγώ, που έχει αγοράσει το δάνειο ενός δανειολήπτη με λεφτά τίποτα ουσιαστικά, για 500 και 1000 ευρώ. Και του ζητάει 15 και 20 χιλιάρικα. Αυτά είναι. Η διάταξη αυτή
θέτει οριστικά τέλος στην αβεβαιότητα που δημιούργησαν οι ανωτέρω δικαστικές αποφάσεις με κίνδυνο διάβρωσης της κουλτούρας πληρωμών. Ακούστε τι λένε. Με κίνδυνο διάβρωσης, λέει, της κουλτούρας πληρωμών, το να μας παίρνουν τα βατζιλίδικα λεφτά δηλαδή ουσιαστικά, από τις δικαστικές αποφάσεις οι οποίες δεν επέτρεπαν την επίσπευση των πληστηριασμών. Όχι τη διενέργεια, την επίσπευση. Αλλά και εκμετάλλευση των δανειοληπτών που επιλέγουν να στραφούν στη δικαστική οδό αντί να επιδιώξουν συνενετική λύση ρύθμισης κόκκινων οφειλών τους. Ακούστε τι λένε. Ο δανειολήπτης, ο οποίος δεν μπορεί να βρει άκρη με τα φαντς και τις εταιρείες απαιτήσεων που όλη μέρα στο τηλέφωνο τον απειλούν, έτσι, που δεν έχει να τους τα δώσει και τους το λέει και δεν μπορούν να βρουν μια λύση. Να μην εκμεταλλεύεται τη δικαστική οδό, που είναι το τελευταίο βήμα απόγνωσης ουσιαστικά. Δεν έχει τι άλλο να κάνει και στρέφεται στα δικαστήρια. Η δεύτερη προσθήκη της τελευταίας στιγμής αφορά ένα πάγιο αίτημα των servicers. Τι σημαίνει πάγιο αίτημα? Απέτηση. Καταλάβατε? Απαιτούν κιόλας από την κυβέρνηση να αξιώνουν από τους υπερχρεωμένους οφειλέτες προκαταβολή 10% προκειμένου να μπουν σε ρύθμιση μέσω του εξοδικαστικού μηχανισμού, κάτι που θα ισχύσει εφόσον υπερψηφιστεί ο νόμος με εξαίρεση τους ευάλωτους οφειλέτες. Με εξαίρεση τους ευάλωτους οφειλέτες σημαίνει αυτούς που είναι από 5 έως 3.000 ευρώ και κάτω εισόδημα, που πρακτικά σημαίνει ότι και 667 ευρώ το μήνα να παίρνει κάποιος, που είναι ο κατώτατος μισθός, είναι πάνω από αυτό το εισόδημα. Άρα αυτό το αφήνουμε στην άκρη. Άλλα λόγια, να αγαπιόμαστε. Τι κάνουν εδώ οι servicers? Απαιτούν από το κράτος να μπορούν να αξιώνουν από τους υπερχρεωμένους οφειλέτες 10% προκαταβολή επί του συνολικού κεφαλαίου, προκειμένου να μπουν στη ρύθμιση εξοδικαστικού συμβιβασμού. Ο δανειολήπτης, ο οποίος δεν έχει να δώσει ούτε καν τη μηνιαία δόση του δανείου του, θα μπορέσει να βρει το 10% του συνολικού κεφαλαίου. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι τους πετάνε ουσιαστικά έξω και από τη δυνατότητα ρύθμισης στην οποία μπορούσαν να μπουν πριν μέσω της πλατφόρμας. Καταλάβατε? Άρα πάμε κατευθείαν ουσιαστικά για τους πληστηριασμούς. Συγκεκριμένα, όπως αναφέρεται στην αιτιολογική έκθεση, για περιπτώσεις οφειλετών στους οποίους έχει κοινοποιηθεί πρόγραμμα πληστηριασμού, τους έχει πάει δηλαδή ήδη το χαρτί, εξαιρουμένων των ευάλωτων οφειλετών, το είπαμε ποιος είναι ευάλωτος οφειλέτης, αντιπρόταση των χρηματοδοτικών φορέων δύναται να περιέχει προκαταβολή έως 10% του κεφαλαίου, όπως διαμορφώνεται από πρόταση του υπολογιστικού εργαλείου. Άρα δηλαδή θα έρχονται τα funds και θα σου λέει: θες να κάνεις εξοδικαστική ρύθμιση? 10% επί του συνολικού κεφαλαίου. Δεν έχεις? Ισχύει κανονικά ο πληστηριασμός που σου έχουμε βγάλει. Και μάλιστα θα τον επισπεύδουν κιόλας. Απλά τα πράγματα. Αυτά νομοθετεί η κυβέρνηση, που κάποιοι νομίζουν ότι τους σώζει κιόλας. Αυτά νομοθετούν. Αυτά. Την ταφόπλακα της ελληνικής κοινωνίας. Τονίζεται ότι η δυνατότητα των servicers να ζητούν την προκαταβολή περιορίζεται σε όσους δανειολήπτες βρίσκονται αντιμέτωποι με πληστηριασμό. Δηλαδή, τι μας λέει? Του έχει πάει το αλλού το χαρτί, κανονικά για τον πληστηριασμό ότι χάνει το σπίτι του, και μάλιστα πάνε αυτοί τώρα και του το παίζουν και σωτήρες και του ζητάνε το 10% του συνολικού κεφαλαίου που δεν έχει καν να το δώσει, για να έχουν και την τέλεια δικαιολογία να του πούν ότι εμείς προσπαθήσαμε κιόλας, αλλά το σπίτι σου θα πάει στον πληστηριασμό. Αυτό είναι. Είναι απλά τα πράγματα. Και ακούστε λοιπόν πώς τελειώνει το άρθρο. Ο βασικός λόγος που συμβαίνει αυτό, αναφέρουν οι ίδιες πηγές, είναι επειδή οι οφειλέτες εκμεταλλεύονται το καθεστώς προστασίας από τους πληστηριασμούς που προσφέρει η αίτηση υπαγωγής στην πλατφόρμα του εξοδικαστικού, η οποία διαρκεί αρκετούς μήνες μέχρι ότου συνενέσουν όλα τα μέρη σε κοινή ρύθμιση. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Σημαίνει ότι όταν ο δανειολήπτης μπαίνει και κάνει αίτηση στην πλατφόρμα, για κάποιους μήνες, μέχρι να συζητηθούν τα ενδεχόμενα και να δουν αν θα βρεθεί λύση, δεν βγαίνει το σπίτι του σε πληστηριασμό. Και αυτό το εκμεταλλεύονται, όπως μας λένε εδώ, οι οφειλέτες. Τι εκμεταλλεύονται, ρε? Το ότι δεν θα βγει το σπίτι του τον Ιανουάριο σε πληστηριασμό και θα βγει τον Αύγουστο? Είστε σοβαροί με αυτά που γράφετε και με αυτά που λέτε? Αυτά όμως είναι τα νομοθετήματα της υποτιθέμενης ελληνικής κυβέρνησης. Η υποτιθέμενη ελληνική κυβέρνηση
η οποία ειδικά στην οικονομία συνεχίζει να κάνει τρύπες στο νερό. Τώρα εν ώψη Χριστουγέννων θα φέρει και τα διάφορα καλάθια. Έτσι δεν είναι? Των Χριστουγέννων, του Άι Βασίλη λέει το άλλο και καλά για αγορά παιχνιδιών. Λες και έχει καμιά διαφορά αν πάρουν κάποια προϊόντα και τα βάλουν υποτίθεται σε αυτό το συγκεκριμένο ημίμετρο, το οποίο δεν έχει καμία αποτελεσματικότητα. Εντελώς αναποτελεσματικό. Αλλά αυτή είναι η εκδούλευση που μας πουλάνε. Καλάθι του νοικοκυριού λέει, και πας και βλέπεις ότι η τιμή ουσιαστικά δεν έχει σχεδόν καμία διαφορά. Ο Έλληνας παίρνει 667 ευρώ κατώτατο μισθό, με ενίκεια 400 και 450 ευρώ, με τις βιωτικές ανάγκες στα ύψη, και τα αγαθά ανεβαίνουν ανά 2 μέρες οι τιμές του στα ράφια, και έρχεται να του πει καλάθι του νοικοκυριού που έχει μειωμένα 3 και 5 λεπτά του ευρώ. Σαν δεν τρέπεστε λίγο. Σαν δεν τρέπεστε λίγο, λέω εγώ. Σαν δεν τρέπεστε. Αλλά αυτή είναι. Αυτοί ήταν, μας το είχαν δείξει από την πρώτη τετραετία. Κάποιοι όμως τους ήθελαν και δεύτερη. Γιατί βλέπεις, είναι καλά όταν η δική τους συμβόλεψη ακόμα δεν έχει θυχτεί. Γιατί κάποια στιγμή θα θυχτεί και η δική σας συμβόλεψη. Ξέρετε, ό,τι γίνεται είναι για όλους. Το ότι αργεί περισσότερο καιρό να χτυπήσει τη δική σου πόρτα δεν σημαίνει ότι δεν θα τη χτυπήσει. Καταλάβατε? Αυτό το μήνα έχουμε και την συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν. Έχουμε την επίσκεψη του Σουλτάνου στις 7 Δεκεμβρίου στην Αθήνα. Μια επίσκεψη η οποία έρχεται, όπως ο ίδιος είπε το Σάββατο, υπό το καθεστώς win-win. Το καταλάβατε? Σας το λέει με το καλημέρα. Win-win τι σημαίνει? Συνεκμετάλλευση. Αυτό έρχονται να συζητήσουν. Τη συνεκμετάλλευση και το ξεπούλημα που είναι έτοιμη να επιτελέσει η Αγία Οικογένεια Μητσοτάκη στο Αιγαίο. Τις πρέσπες του Αιγαίου. Είτε αρέσει σε κάποιους είτε δεν αρέσει. Που νομίζουν ότι ο Μητσοτάκης δεν είναι και πουλημένος, που νομίζουν ότι υιοθετούν και πατριωτικές θέσεις εκεί στη Νέα Δημοκρατία και πάει λέγοντας. Κάτι τέτοιες χαζομάρες βγαίνουν μερικοί και λένε. Αυτό έρχεται να κάνει ο Ερντογάν εδώ. Σας το είχα πει και το προηγούμενο διάστημα. Τα Υπουργεία Εξωτερικών βρίσκονται σε συνεχή επικοινωνία προκειμένου να συντάξουν αυτό το κατάπτυστο συνυποσχετικό, στο οποίο ουσιαστικά, αν η κυβέρνηση το υπογράψει, θα υπογράφει ότι η Ελλάδα χάνει. Όπως έκαναν και με τη μερική οριοθέτηση ΑΟΣ με την Αίγυπτο, όπως έκαναν και με την οριοθέτηση ΑΟΣ με την Ιταλία. Αυτό γίνεται με πολύ απλά λόγια. Γι' αυτό κοιτάνε πάση θυσία στη Νέα Δημοκρατία, αλλά και εσείς όμως ο πολιτικός κόσμος, σας έχω πει, μαζί είναι. Αυτό το πράγμα δεν συμβαίνει τώρα. Διαχρονικά δομείται. Διαχρονικά από όλους. Το ίδιο μαγαζί είναι με διαφορετική ταμπέλα. Η Νέα Δημοκρατία λοιπόν επιχειρεί συνεχώς να υποβαθμίσει τη διαφορά σε μία και μοναδική νομικής φύσεως, που είναι η συγκεκριμένη υπάρχει, που είναι η οριοθέτηση της ΑΟΣ και της υφαλοκρηπίδας. Δεν είναι όμως μόνο αυτή. Οι Τούρκοι, σας το ξαναείπα, εγείρουν αξιώσεις γαλάζιας πατρίδας, αποστρατιωτικοποίησης νησιών μας και διεκδικούν ουσιαστικά τη μισή ελληνική επικράτεια. Και για κάποιους που λένε ότι τον τελευταίο καιρό δεν υπάρχουν προκλήσεις και παραβιάσεις και το ένα και το άλλο, δείτε λίγο τις νόταμ που έχουν κάνει οι Τούρκοι σχετικά με τις ασκήσεις που θέλουν να κάνουν στο Αιγαίο. Έχουν δεσμεύσει το μισό Αιγαίο σχεδόν, ακόμα και πέρα από τον 25ο μεσημβρινό. Έτσι, για να μην νομίζουν ότι τρώμε όλοι το παραμύθι. Καταλάβατε? Δείτε λίγο τι γίνεται στην Κύπρο. Τι έγινε, την ξεχάσαμε την Κύπρο? Επειδή την αφήνει ξεκρέμαστη η Νέα Δημοκρατία και οι κατάπτυστες και ξεπουλημένες κυβερνήσεις σημαίνει θα το κάνουμε κι εμείς. Τετελεσμένα δημιουργούν εκεί συνεχώς. Και ποιοι τα δημιουργούν? Οι Τούρκοι τα δημιουργούν. Στην περιοχή του Αγίου Δομετίου, στην νεκρή ζώνη μέσα, σε ένα εγκαταλειμμένο κτίριο, πρώτα το ηλεκτροδότησαν και μετά από μια εβδομάδα εγκατέστησαν κεραία και κάμερα περιστρεφόμενη. Αυτά όλα συνιστούν παραβίαση και δημιουργία τετελεσμένων. Στην Πύλα έκαναν υποτίθεται έργα, πάλι μέσα στην νεκρή ζώνη. Ο Ερντογάν πάση θυσία δομεί το αφήγημα του ψευδοκράτους που θέλει να αναγνωρίσει η διεθνής κοινότητα. Το καταλαβαίνετε αυτό, ναι ή όχι? Μη μου λέτε λοιπόν ότι δεν υπάρχουν παραβιάσεις ή δεν υπάρχουν προκλήσεις. Αυτές τι είναι? Αυτές τι είναι? Αυτό το κάζο που έπαθε ο Μητσοτάκης από το Σούνακ, τι ήταν νομίζετε? Δεν ήταν μια πρόκληση? Δεν είχε σχέση με την Τουρκία? Δεν είχε να κάνει με την επίσκεψη Ερντογάν στο Λονδίνο και με τις συζητήσεις για τα εξοπλιστικά, τα Eurofighter και όλα τα υπόλοιπα όπλα, και το ότι η Αγγλία δεν παίρνει ευρώ από εμάς αυτόν τον τομέα?
Τι νομίζετε λοιπόν, ότι όλα είναι τόσο αθώα όσο σας τα πλασάρουν τα μέσα μαζικής εξαπάτησης? Τόσο πολύ πια μας έχουν τυφλώσει με την παραπληροφόρηση και με την προπαγάνδα? Αν είναι ποτέ δυνατόν, αν είναι ποτέ δυνατόν ότι ο Ερντογάν πήγε στη Γερμανία και μας κορόιδευε μέσα στα μούτρα μας, λέγοντας πως αντιδρά για αυτό που γίνεται μεταξύ Ισραήλ-Παλαιστίνης, γιατί λέει καταστρέφονται μνημεία της θρησκείας του, τα τεμένη και αυτά. Όταν εκείνος μετέτρεπε την Αγία Σοφία σε τζαμί, αυτό τι ήταν? Αυτό τι ήταν? Αυτά όμως τα ξεχνάμε. Η κοντή μνήμη του Έλληνα, κλασικά. Αυτά δεν μας νοιάζουν. Και τώρα που έρχονται και οι ευρωεκλογές, σας τα είπα και την προηγούμενη φορά, έχετε τα μάτια σας ανοιχτά. Η Ευρωβουλή το επόμενο διάστημα θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Μην ξεχνάτε ότι τα μισά και πλέον νομοσχέδια που έρχονται είναι για να υιοθετηθούν στο εθνικό δίκαιο ευρωπαϊκές οδηγίες. Το καταλαβαίνετε αυτό? Και ήδη δημιουργούν κλίμα προκειμένου τα συστημικά κόμματα να έχουν πολύ μεγάλο αριθμό ευρωβουλευτών. Υπάρχουν επιλογές. Εδώ είμαστε και εδώ θα είμαστε. Καταλάβετε το. Καταλάβετε το. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ κρίσιμα. Όπως βλέπετε, κάθε μέρα έρχεται και ένα καινούριο χτύπημα. Είτε αυτό αφορά την οικονομία, είτε αφορά την κοινωνία, είτε τα εθνικά, είτε την εξωτερική πολιτική, είτε το οτιδήποτε. Δεν μας μένει πολύς χρόνος και η κατάσταση σε λίγο θα είναι μία αναστρέψιμη. Υποτίθεται ότι τα κάνει όλα καλά η κυβέρνηση Μητσοτάκη και το μόνο που κάνει είναι να υπερφορολογεί. Ακόμα και τις αυξήσεις τις οποίες έδωσε ή θα δώσει σε μερικούς, τι έρχεται και κάνει? Αφήνει αμετάβλητα τα όρια του αφορολόγητου προκειμένου με το τεκμαρτό εισόδημα να φορολογηθούν παραπάνω. Καταλάβετε το, θα σας τα πάρει από την εφορία. Θα σας τα πάρει από την εφορία. Τίποτα δεν πρόκειται να δείτε. Τίποτα. Έτσι έχουν τα πράγματα. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε ακόμα μία φορά. Ας ανοίξουμε το μυαλό μας, να έχουμε πνευματική διάβγεια, κριτική σκέψη και ικανότητα να σκεφτόμαστε σωστά και να αξιολογούμε όσα ακούμε, και ας σηκώσουμε όλοι μαζί τα μανίκια, γιατί έχει έρθει η ώρα που πρέπει να αγωνιστούμε. Ενωμένοι σε επίπεδο κόσμου πάντα. Εις το επανειδήν και θα τα ξαναπούμε σύντομα.